Για να δούμε και Αντώνη. Τι ξύρισμα θα μας κάνει σήμερα. Καλώς τη Χριστίνα. Τι ευχάριστη έκπληξη είναι αυτή. Για πού το βάλαμε πρωί-πρωί. Έχω ένα σημαντικό ραντεβού για δουλειά. Α, ελπίζω να βγούμε ασπροπρόσωποι. Η Χριστίνα. Έλα κύριε Αντώνη, ανυπόμονος είσαι. Έλα, άντε, εξούρισε. Αχ, όχι τίποτα, κάνω πρόβα, άμα πονέσω, πώς θα κάνω. Έλενα! Έλενα! Κάτσε την Αντώνη να φωνάξω, να κάνουμε δουλειά. Μπαρμπαγιάννη! Μπορεί κάποιος να σηκώσει το τηλέφωνο γιατί ξυρίζομαι. Έλενα! Μπαρμπαγιάννη! Ξενοδοχείο Κάτσε ρε κύριε Αντώνα να μιλήσω. Ξενοδοχείο Γαλήνη λέγεται παρακαλώ. Ναι, ο ίδιος. Ω, τι μου κάνετε. Τι γιατί σας μιλάω έτσι, δεν σας έβρισα. Α, με τη μύτη με εξηρίζει εδώ κύριε Αντώνη. Ναι, κάτσε ρε κύριε Αντώνα, μην θα σκάσω. Ναι, ακούω. Ναι, πού τα έχετε. Πού τα έχετε αφήσει. Στο δωμάτιο 209, ναι. Ναι, μείνετε ήσυχος. Ναι, θα πάω εγώ να τα κατεβάσω και στείλτε κάποιον να τα πάρει. Έγινε. Ναι. Εντάξει. Γεια σας. Ωραία. Εντάξει. Άντε με τις σας. Τι έγινε ρε. Θα πληθώ γιατί. Φωνάξατε κύριε μου. Την περασμένη εβδομάδα, αλλά δεν πειράζει, μην ανησυχείς. Τι. Ω Θεέ μου. Λοιπόν, άκου. Επάνω, στο δεύτερο όροφο, είναι ένα δωμάτιο, το 209. Έλενα, έλα να τα πω σε σένα, γιατί μέχρι να καταλάβει ο Μπαρμπαγιάννης, πάνω πας. Ναι, πάνω, στο 103. Φύγανε οι άνθρωποι νωρίς το πρωί και πάω να συγκυρίσω λίγο. Ωραία, λοιπόν, μόλις τελειώσει από το 103, πήγαινε στο 209. Έχουν αφήσει εκεί κάτι πράγματα από το γύρισμα που κάναμε προχτές, θυμάσαι. Ναι. Είναι μια στολή σεφ, μια στολή καμαριέρας, μια περούκα, κάτι μουστάκια, θα τα δεις. Πήγαινε σε παρακαλώ και φέρ' τα κάτω, γιατί τα χρειάζονται και θα περάσουν να τα πάρουν. Μάλιστα. Καλημέρα κυριάτα. Καλημέρα, παιδί μου. Κατάλαβες τώρα. 3:20. Καλά. Καλημέρα, Μάρκο. Καλημέρα, μαμά, για πού το βάλαμε πρωί-πρωί. Πάμε στην τράπεζα για να τελειώνω νωρίς, γιατί μετά έχω πολύ φορτωμένο πρόγραμμα. Έχω να κάνω χαλάου, σολάριο, σάουνα. Και μετά με κάτι φίλες μου θα πάμε στο γυμναστήριο να κάνουμε πιλάτες. Πιλάτες. Δεν μου λες αυτές οι φίλες σου είναι πόντιες. Όχι, γιατί. Λέω μήπως κάνατε πόντιες πιλάτες. Τον αγαπητό κύριο Ρωμανίδη. Πάλι εδώ, Βέβαια. Αλλά αυτή τη φορά από ό,τι βλέπετε δεν ήρθα μόνος. Έχω και παρέα. Οπότε θα χρειαστείτε ένα δίκλινο. Ακριβώς. Ωραία. Θα σας δώσω το 105. Είναι στον πρώτο όροφο. Συγγνώμη κύριε, μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως. Είναι ήσυχο το δωμάτιο. Τι εννοείται ήσυχο, αν κάνει αταξίες και τέτοια. Όχι. Εννοεί αν έχει ησυχία από τα γύρω δωμάτια. Βέβαια, έχει πάρα πολύ ησυχία. Το λέτε εσείς αυτό, κύριε Ρωμανίδη, που έχετε ξαναμείνει εδώ. Για να καταλάβετε. Το ένα δωμάτιο απέναντι είναι άδειο και στο άλλο δωμάτιο δίπλα από εσάς μένει ένας φοιτητής. Δεν μου λέτε, αερίζεται καθόλου. Ποιος ο φοιτητής? Που και που αμολάει καμιά κούφια. Όχι κύριε, το δωμάτιο. Αρίζεται, κυρία μου, βέβαια αρίζεται. Και πού κοιτάει αν επιτρέπετε? Που κοιτάει ποιο? Το δωμάτιο. Εξαρτάται. Άλλες φορές κοιτάει τα δέντρα απέναντι, άλλες φορές κοιτάει τον κόσμο που περνάει από κάτω, ανάλογα που θα πέσει το βλέμμα του. Όχι κύριε, θέλω να πω, κοιτάει στη θάλασσα. Το αποφεύγει γιατί ζαλίζεται. Ναι, αλλά εγώ θέλω να κοιτάει στη θάλασσα.
Τι να κάνω, μαντάμ, ζητήστε το. Μπορεί για εσάς να κάνει μια θυσία. Η θάλασσα είναι μακριά από εδώ. Είναι λίγο. Τώρα, Μαντάμ, επειδή δεν μου άρεσε καθόλου αυτό το τώρα που είπατε στον κύριο Ρωμανίδη, να πάρω ένα τηλέφωνο τώρα να σας κανονίσω να πάτε να μένετε σε ένα άλλο ξενοδοχείο κοντά στη θάλασσα ή καλύτερα μέσα σε αυτήν. Όχι κύριε, δεν είναι ανάγκη. Συγγνώμη κύριε Ρωμανίδη, επειδή δεν σας έχω ρωτήσει άλλη φορά, τι ακριβώς επαγγέλλεστε? Γιατρός και συγκεκριμένα ψυχίατρος. Α, ψυχίατρος. Και η κυρία πελάτη σας, γιατί τη βλέπω λίγο. Όχι κύριε, η κυρία από εδώ είναι σύζυγός μου. Α, ναι, αστειευόμουν προηγουμένως. Ωραία λοιπόν, καλή διαμονή. Μια στιγμή να φωνάξω τον Γκρουμ να σας μεταφέρει τις βαλίτσες. Παιδί! Παιδάκι! Με φωνάξατε. Ναι, πάρε αυτές τις βαλίτσες και πήγαινε τις επάνω στο 105. Τι. Λέω πάρε αυτές τις βαλίτσες και πήγαινε τις επάνω στο 105. Τι λέει. Καλά. Το παιδί από εδώ θα σας δείξει το δωμάτιο. Θα προλάβει, γιατί εμείς θα φύγουμε σε μια εβδομάδα. Ωραίο αστείο αυτό, είστε και χιουμορίστας σας κύριε Ρωμανίδη. Τι έγινε ρε, όλοι τρελοί εδώ μαζευτήκανε. Ναι, και 25. Το 105. Απέναντι. Α, Δεσποινής, επειδή ξέχασα να ρωτήσω κάτω. Η τραπεζαρία τι ώρα ανοίγει το μεσημέρι? Δεν έχει συγκεκριμένη ώρα, κύριε. Λειτουργεί από τις 8 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ. και έχει διάφορα φαγητά ή κάτι συγκεκριμένο. Έχει και μαγειρευτά φαγητά, τα οποία κάθε μέρα είναι διαφορετικά, αλλά και της ώρας. Α, και κάτι ακόμα. Αν θέλουμε παραπάνω μαξιλάρια, Ή σκεπάσματα. θα πρέπει να τα ζητήσουμε από τη ρεσεψιόν. Όχι, όχι. Υπάρχουν και τα δύο μέσα στην τουλάπα. Έλα να σας δείξω. Ωραία, βρήκαμε και ποτό. Άρα και εσείς ποτάκι πρωί-πρωί. Όχι, δεν έγινε τίποτα, παιδιά. Έχω κάνει κάτι καινούργια κόλπα. Τι έγινε, ρε. Μάρκο, εγώ φεύγω τώρα. Α, στο καλό, μαμά, στο καλό. Και μην τα δεις όλα στη χαλάουα με το μαλακό, χαλαρά. Σε μία ώρα θα φέρουν εδώ ένα κεφάλι. Τι κεφάλι, τυρί. Όχι, παιδάκι μου, διακοσμητικό. Από ελάφι. Θα το βάλουμε στον τοίχο για το συνέδριο των κυνηγών μεθαύριο. Ξέρεις. Ξέρω, εγώ δεν ξέρω. Αφού ήμουν κι εγώ κυνηγός παλιά. Θυμάσαι με τη φέντονα. Προχτές ήρθε από τη Γερμανία. Ειδική παραγγελία. Εντάξει, τα βρήκες. Πω, ένα κάρο άρωμα είχε πάνω. Και εγώ είμαι αλλεργικός στα αρώματα. Εντάξει, βάλτε στην κουζίνα να περάσουν να πάρουν. Από το γύρισμα. Εντάξει, Εντάξει, μαμά, δεν μου λες πόσο κοστίζει αυτό το κεφάλι. 100 ευρώ.
100 ευρώ. Ναι. Σιγά μην δώσω εγώ 100 ευρώ για ένα κεφάλι. Τι εννοείς? Τίποτα. Πήγαινε, μαμά, πήγαινε, θα αργήσεις. Πάω. Α, και μην ξεχάσεις το κεφάλι να κρεμάσεις. Ναι, μαμά, θα το κρεμάσω το κεφάλι, θα το κρεμάσω. Τίποτα άλλο. Σαν τι δηλαδή? Ξέρω εγώ, μήπως θέλει να μετακινήσει το ξενοδοχείο λίγο αριστερά για να παρκάρεις πιο εύκολα όταν έρθεις. Τι είναι, γιατί δεν πέτυχε αυτό. Να δοκιμάσω. Θα το πετύχω, πού θα μου πάει. Κύριε Μάρκο! Αμάν βρε Ελένα, δεν βαρέθηκες τόσα χρόνια αυτό το κύριε Μάρκο. Και πώς να σας λέω? Λέγαμε Μάρκο απλά. Συγγνώμη, είναι το άρωμα από τη στολή του σεφ. Πάντως, Έλενα, μιας και βρεθήκαμε έτσι μόνοι, ήθελα να σου κάνω μια πρόταση. Πρόταση? Εμένα? Με εσένα. Θες να σε πάω να δεις την Ισπανία? Ισπανία? Ναι, παίζει αύριο με την Ελλάδα στο Καραϊσκάκι. Θα γίνει ωραίο μάτσο. Ωραίο. Την κούφανα. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Σπίνος. Ακούω όνομα Σπίνος. Κανονικά αυτός δεν θέλει δωμάτιο, θέλει φωλιά. Για πότε είναι? Ο κύριος Μάρκουλης. Ο ίδιος. Δικό σας είναι αυτό το κεφάλι? Δεν ξέρω, να δω. Δεν νομίζω. Δεν καταλάβατε. Εννοώ είναι για σας, για το ξενοδοχείο σας. Α, ναι. Είναι αυτό που ήρθε προχτές από τη Γερμανία. Μάλιστα. Ναι, το έχει παραγγείλει η μητέρα μου. Φέρτε το εδώ. Ωραία. Πόσο είναι? 100 ευρώ. 100 ευρώ, αμέσως. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. 5, 10, 15. Αλήθεια, πόσο χρόνο είσαι? 30. 30, 35, 40, 45. Ο πατέρας σου πόσο χρόνο είναι? 60. 60, 65, 70. Η γιαγιά σου? 85. 85, 90, 95, 100. Εντάξει? Εντάξει. Έλα, πάρε και 5 ευρώ για τον κόπο σου. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Γεια σας, γεια σας. Φτηνά μας ήρθε. Μάλιστα. Πού θα το βάλω τώρα αυτό? Α, ωραία, θα το βάλω πάνω από το σανσέρ. Να το βλέπουν οι κυνηγοί μόλις μπαίνουν. Κάτσε να βάλω ένα σημάδι. Εδώ, καλά είναι. Καλώς τον Μπαρμπαγιάννη. Πάνω στην ώρα ήρθες. Δεν πας στην κουζίνα να μου φέρεις ένα σφυρί? Σπυρί? Γιατί να το τραβάω αυτό το μαρτύριο κάθε φορά? Σφυρί! Τυρί? Ναι, τυρί. Αλλά να φέρεις γραβιέρα, σκληρή, ένα κεφάλι ολόκληρο, για να μπορέσω να καρφώσω. Μην φέρεις φέτα, γιατί με τη φέτα δεν θα μπορέσω να καρφώσω. Άσε, θα πάω να το φέρω εγώ. Εσύ μείνε εδώ και συγγύρισε. Μύρισε? Συγγνώμη, έφαγα κάτι φασόλια προηγουμένως. Συγγύρισε, κατάλαβες, συγγύρισε. Α! Ω, τι βλέπω, λουλούδια. Ναι, μόλις τα έκοψα από τον κήπο. Γιατί έχουμε κήπο? Γιατί βλέπετε να είναι αληθινά? Α, ναι. Ξενοδοχείο Γαλήνης. Λέγεται παρακαλώ. Ναι, με ακούτε? Σε κουφό έπεσα.
Γαλήνη λέγεται, παρακαλώ. Α, γεια σας, κυρία Άντα. Το κρεμάω το κεφάλι, το κρεμάω τώρα. Πες το κρεμάω τώρα. Λέει το κρεμάει τώρα. Πήρε, λέει, να σας πει να βάλετε ούπα. Δώστε μου εδώ να της μιλήσω εγώ. Τώρα θα δεις τι θα ακούσει. Το κύριο Μάρκο, λίγο δύσκολο. Μόλις έπεσε πάνω στον Μπαρμπαγιάννη και νομίζει ότι έχει σφινώσει κιόλας κάτω από την καρέκλα. Μόλις έπεσε στο κεφάλι του. Κατά τα άλλα είμαστε μια χαρά. Αχ, το κεφάλι μου. Αχ, το κεφαλάκι μου. Γκαρσόν! Γκαρσόν! Ο σερβιτόρος είναι απασχολημένος, κύριε, αλλά μπορώ να σε εξυπηρετήσω εγώ. Αν και δεν είμαι τον Γκαρσόν, είμαι ο ιδιοκτήτης. Ιδιοκτήτης να σου πετύχει. Ακούω και βλέπω. Θα θέλαμε να παραγγείλουμε αν δεν σε πειράζει. Ότι με πειράζει, αλλά τέλος πάντων. Τι θα ντερλικώσετε? Τι έχετε? Τα πάντα. Εκτός από αυτά που γράφει το μενού. Γιατί αυτά που γράφει το μενού τα έφτιαχνε ο προηγούμενος σεφ και ο καινούριος δεν τα ξέρει. Ωραία. Εγώ θέλω να μου φέρεις γεμιστά. Έχει γεμιστά? Βεβαίως. Μία γεμιστά. Εγώ θέλω ένα σατομπριάν. Σατομπριάμ. Αν δεν έχει σατομπριάμ, να σας φέρω ένα κανονικό μπριάμ. Μη σας πειράζει. Άσε καλύτερα. Φέρε μας 2 μακαρονάδες με κιμά. Μάλιστα. Δύο μακαρονάδες Να τις φέρω σκέτες γιατί δεν ξέρω πώς γράφει το κιμάς. Κύμα. Και τυράκι πάνω, Με ύψιλο το τυράκι, με ύψιλο. Λευτέρη μου, λέω να φάμε κάτι μαγειρευτό. Αρνάκι έχετε? Ναι, φτιάξαμε την προηγούμενη εβδομάδα και πρέπει να έχουν μείνει 1-2 μερίδες. Ωραία, 2 μερίδες αρνάκι. Μάλιστα. Δύο μερίδες αρνάκι. Με τι έρχεται αυτό? Με το τρένο. Τι με τι έρχεται, κύριε? Εννοώ με τι συνοδεύεται. Με πατάτες. Με πατάτες? Α, όχι, άστο καλύτερα. Φέρτε μας ψάρι. Αγάπη μου, ψάρι. Αγάπη του, ψάρι. Ψάρι. Μάλιστα. Ψάρι. Ή όχι. Δεν έχει όχι, θα φας ψάρι. Μα δεν έχω όρεξη για ψάρι. Εγώ δεν έχω αλάφυρα στο μπλοκάκι. Δεν τρέχω στον περίπτωση να αγοράσω μπλοκάκια επειδή εσύ δεν μπορεί να αποφασίσεις. Ψάρι. Ωραία, φέρε μου μια τσιπούρα. Έχει τσιπούρα? Όχι βέβαια. Ξενοδοχείο είμαστε, κύριε. Δεν είμαστε έτσι πουράδικο. Ωραίο αυτό. Θα το σημειώσω, θα το πάρω στους φίλους μου. Ξενοδοχείο είμαστε, κύριε. Δεν είμαστε πουράδικο. Θα του τρελάω να του φύγει η μαγιά μου. Καλά, φέρε μου τότε ένα σαλ. Μάλιστα. Χίλια συγγνώμη, όπου μου σχήμα έγινε. Να σας καθαρίσω εγώ αμέσως. Πάλι τα ίδια! Πάλι τα ίδια! Καλά δεν μου το βγάζετε μέρα από το μυαλό. Κάτι συμβαίνει εδώ μέσα. Ρος, σήκω! Στο δωμάτιο γρήγορα! Και εσύ μην τολμήσεις να ξαναβρεθείς μπροστά μου, θα σε καθαρίσω. Να καθαρίσω κι εγώ την κυρία γιατί έγινε μουσκεμα. Δεν θέλω να σου εξηγήσω. Δεν θέλω να με εξηγήσει τίποτα, κανένα πάνω. Σταμάτα, είναι αυτά που κάνεις συνέχεια, δεν σε μπορώ άλλο. Εγώ να σταματήσω, εσύ να σταματήσεις αυτά που Όλοι κάνεις. τρελοί εδώ μαζευτήκαν. Δεν πάω πουθενά.
λες εμένα δεν πάω πουθενά, θα μ' ακούσει και παρέμβεις τώρα πάνω στο δωμάτιο. Όχι, δεν ανεβαίνεις πουθενά. Ξαναπείς όχι, μας Έχω να κρεμάσω και το ελάφι. Ανέβα πάνω τώρα. Όχι. Μην λες εμένα όχι και ανέβα πάνω. Μπράβο. Ναι, αλλά πού είναι το σφυρί? Ω, καλώς τον κύριο Αλφόνσο. Ορίστε, Λέω, καλώς τον κύριο Αλφόνσο. σε μένα μιλάτε. Ναι, εσείς δεν είστε ο κύριος Αλφόνσο. Ναι, αλλά Πώς είναι το κεφάλι, πονάει? πονάει. Και το δικό μου έπεσε να βάζω πριν από λίγο στο κεφάλι και έχω τρελαθεί. Έβαλα εκεί μια βαγοκίστη, Ναι, τη βλέπω. αλλά δεν έγινε τίποτα. Για πού το βάλαμε συνεργάτικα, περίπατο. Όχι, στο αμάξι πάω να πάρω κάποια πράγματα. Θέλετε βοήθεια? Όχι, μπορώ και μόνος μου. Δεσποινής. Τι συμβαίνει, κύριε Αλφόνσο? Πρέπει να σας πω ότι έχετε ένα αξιοθαύμαστο ζώο εδώ. Ναι. Ποιον εννοείτε, τον κύριο Μάρκο ή τον Μπαρμπαγιάννη? Όχι, αυτό εδώ το ελάφι. Πού το πήρατε? Α, δεν το αγοράσαμε. Από ό,τι ξέρω το έχουμε νοικιάσει. Για μια εβδομάδα. Προχθές ήρθε από τη Γερμανία. Ναι, και έμαθε τόσο γρήγορα τα ελληνικά. Μπράβο. Χάρηκα. Τα λέμε. Τα είχα αφήσει στο αμάξι από χτες. Να σας φέρω και λίγο κρασάκι, κύριε. Μην τη φάτε έτσι ξεροσφύρι. Ο κύριος Μάρκουλης. Ο ίδιος. Με ποιον κύριο έχω την τιμή να ομιλώ? Με αυτόν που άνοιξε εστιατόριο self-service στο ξενοδοχείο μου. Αλέκος Μάνδυλας. Ω, τι μου λέτε? Από το υγειονομικό. Ω, τι μου λέτε? Σοβαρά? Τότε να σας την ψήσω λίγο την πιτζόλα. Μην τη φάτε έτσι. Κυρία Μάρκουλη, η κατάσταση στην οποία βρίσκεται η κουζίνα σας δεν συνάδει με τους νόμους περί υγείας. Δεν συνάδει, Καθόλου. Κι εγώ που νόμιζα ότι σύναδε. Εάν δεν λάβετε τα απαραίτητα μέτρα αμέσως, εγώ δεν έχω άλλη επιλογή από το να σας μηνύσω ή να εισηγηθώ το κλείσιμο του ξενοδοχείου σας όπως ορίζει ο νόμος. Γιατί το λέτε αυτό? Επειδή λείπει ένα πόμολο από το ντουλάπι της κουζίνας? Θα γίνω πιο σαφής.
Λοιπόν, παντελής έλλειψη καθημερινής καθαριότητας. Παντελής έλλειψη μέτρων προστασίας των φαγητών. Παντελής έλλειψη ψήξης. Παντελής έλλειψη συντήρησης των προϊόντων. Ξέρετε, ο προηγούμενος έβλεγόταν Παντελής. Μήπως γι' αυτό λέω... Βρώμικα και λιγδιασμένα φίλτρα. Λιπαρά και γεμάτα πουρί τηγάνια. Δεν είπαμε έτσι. Όχι, δεν φταίω εγώ. Εσείς σταματήσετε κατά λάθος και αναγκαστικά εγώ από πίσω, επειδή βρισκόμουν τυχαία. Βρώμικες, σπασμένες και λεκιασμένες επιφάνειες προετοιμασίας φαγητού. Βρώμικα, σπασμένα και χαμένα πλακάκια στους τοίχους και στο πάτωμα. Βρώμικα, χτυπημένα και λεκιασμένα μαγειρικά σκεύη. Βρώμικες και λιγδιασμένες εσωτερικές επιφάνειες των καλυμάτων του έραγου. Ναι, σχετικά με τα τηγάνια που είπατε πριν, μια χαρά είναι. Έχουν ωραία χερούλια, με τρυπίτσα να τα κρεμάμε στον τοίχο. Ανεπαρκής έλεγχος θερμοκρασίας. Πολλά τρόφιμα λιγμένα. Μαγειρεμένα και ομά κρέατα στους ίδιους δίσκους. Ομά κρέατα πάνω από γλυκά με αποτέλεσμα τα λίπη από τα κρέατα να πέφτουν πάνω στις κρέμες και τη σαντιγί. Στο ένα ψυγείο το πορτάκι της κατάψυξης είναι σπασμένο. Αυτό έχω ειδοποιήσει να έρθω να το φτιάξουμε. Το άλλο είναι εξαφανισμένο. Αυτό φιλοξενήσαμε προχθές έναν ταχυδαχτυλουργό και από τότε και το πορτάκι και 2 κουνέλια που ήταν μέσα στην κατάψυξη πάνε, κάνουν φτερά. Με αποτέλεσμα να μην υπάρχει ψήξη. Ενώ όσον αφορά τους καταψύκτες βρέθηκαν παραγεμισμένοι. Εντάξει, δεν χρειάζονται άλλα. Καλά, δεν σε έχω φίλο. Υποψίες για καπέλα στις τιμές. Από τσίγαρα στον πάγκο προετοιμασίας του φαγητού. Βρώμικες και λερωμένες ποδιές. Καθώς επίσης και έλλειψη νηπτήρων για τους οποίους μας είχατε διαβεβαιώσει προφορικώς ότι θα τους βάζατε στην προηγούμενη επίσκεψή μας πριν από 6 μήνες. Α, κάτι άλλο. Τι? Το στυλό αυτό που βρήκα πάνω στον πάγκο ξαφνικά σταμάτησε να γράφει. Σοβαρά? Σοβαρότατα. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν συνάδει με το όλο. Καθόλου. Το περίμενα. Πάντως, κατά τα άλλα, εντάξει. Λοιπόν, εγώ τώρα θα φύγω. Ακούσαμε και κάτι ευχάριστο. Αλλά θα έρθω πάλι αύριο. Εάν τα θέματα τα οποία υπάρχουν σε αυτήν εδώ τη λίστα δεν διορθωθούν, θα λάβω τα απαραίτητα μέτρα. Πάντως, οι μόνοι που θα έβρισκαν ενδιαφέρον το φαγητό σε αυτήν εδώ την κουζίνα είναι οι καμικάζοι αυτοκτονίας. Πάλι καλά που τελείωσε το στυλό δηλαδή, Καλά. Μπορεί μια καμαριέρα να με πάει να ρίξω μια ματιά στα δωμάτια? Στα δωμάτια, τι λέτε κύριε, κοιμάται ο κόσμος. Θα πάμε εμείς να ανοίξουμε την πόρτα, να πούμε μέσα, να πούμε καλημέρα, ήρθαμε για έλεγχο. Καλά, κοιμάται 1 η ώρα το μεσημέρι. Ναι, γύρισαν αργά χθες το βράδυ. Γύρισαν αργά όλοι μαζί? Ναι, είναι group. Ξέρετε, αυτή την περίοδο δουλεύουμε μόνο με group. Μάλιστα. Ναι, αλλά δεν βλέπω υπαλλήλους. Μάγειρα, καμαριέρες. Δεν υπάρχει προσωπικό. Πώς δεν υπάρχει προσωπικό? Υπάρχει πολύ προσωπικό. Αλλά επειδή προέκυψε ένα θέμα πολύ προσωπικό, εκεί που είχαμε πολύ προσωπικό, ξαφνικά από το θέμα το πολύ προσωπικό, μείναμε χωρίς προσωπικό. Καταλάβατε? Όχι. Ούτε εγώ έτσι όπως το είπα. Τέλος πάντων, λοιπόν, εγώ θα φύγω τώρα, αλλά θα έρθω αύριο το πρωί για έναν ολοκληρωμένο έλεγχο. Αυτό είναι το καλύτερο. Ναι, αλλά πριν φύγω να πλύνω λίγο τα χέρια μου. Υπάρχει τουαλέτα επάνω? Βεβαίως, στον πρώτο όροφο. Είναι καθαρή? Ελάτε καλύτερα εδώ στη δικιά μας. Πού να ανεβαίνετε τώρα τόσα σκαλιά. Έλα, προχωρήστε. Όχι. Πάλι μαγείρεψε ο Μπαρμπαγιάννης. Κύριε Μάρκο! Κύριε Μάρκο! Κύριε Μάρκο, αυτά τα ψάρια μυρίζουν κάπως. Νομίζω ότι έχουν χαλάσει. Τι να τα κάνω? Να τα πετάξεις. Εντάξει. Ναι, μια χαρά. Ωραία. Να πάτε στο καλό λοιπόν. Ξέρετε κάτι, επειδή θα τη βγάλω όλη μέρα στο δρόμο σήμερα,
Λέω να φάω πρώτα κάτι και μετά να φύγω. Πολύ καλή ιδέα. Έχει εδώ απέναντι ένα εστιατόριο καταπληκτικό. Όχι, όχι, λέω να φάω εδώ. Δεν ξέρω, αλλά να είδα τα ψάρια και μου άνοιξε η όρεξη. Αλλά πάλι άμα φάω θα βαρύνω και δεν θα μπορώ να δουλέψω. Βέβαια. Και ειδικά αυτά τα ψάρια είναι πολύ βαριά, Ελάτε να δείτε. Να, αυτό για παράδειγμα. Είναι πολύ βαρύ. Βλέπετε, όλη τη μέρα είναι στον πάτο. Αφού θέλει να σηκωθεί έτσι να κάνει μια βόλτα στο ενιδρίο και δεν μπορεί. Δεν ξέρω, είμαι με το ένα πόδι να φύγω και με το ένα πόδι να μείνω. Άμα φας και το ψάρι, θα είσαι με το ένα πόδι στον τάφο. Είπες? Λέω το ψάρι φρεσκότατο, το υπογράφω. Δεν πιστεύω να μυρίζει. Τι λέτε κύριε, το ψάρι να μυρίζει? Καταρχήν το ψάρι δεν έχει μύτη, πώς να μυρίζει? Όχι, λέω δεν πιστεύω να είναι μπαγιάτικο. Τι είπατε κύριε? Καταλάβατε τι είπατε? Να βρείτε μπαγιάτικο προϊόν σε εμάς? Εγώ τα προσέχω αυτά. Να σας κάνω μια ερώτηση, μιας και είστε ειδικός. Να μου κάνετε. Πόσες μέρες μπορεί να μείνει ένα κοτόπουλο στην κατάψυξη? 3 εβδομάδες. Λάθος. Εγώ μια φορά έβαλα ένα κοτόπουλο στην κατάψυξη και μετά από 3 μέρες που άνοιξα το πορτάκι είχε ψοφήσει. Ωραίο. Το είπα να ευθυμίσουμε λίγο. Τελικά θα μείνω. Φωνάξε μου το σεφ. Ποιον? Το σεφ. Δεν ήρθε ακόμα ο σεφ? Ήρθε. Πώς δεν ήρθε? Την ώρα που είχατε πάει στην τουαλέτα. Μια στιγμή να τον φωνάξω. Ελάτε, καθίστε. Πού είναι ρε, πού πήγε? Τι κάνεις εκεί? Συγγνώμη, πήγα να στρώσω το τραπεζομάτιλο και από ταχύτητα. Φέρτε μου ένα κατάλογο. Ο νόνος. Τι κάνει εκεί πάνω ο νόνος? Κατέβα κάτω, ναι. Κατέβα κάτω, ναι. Κάθε μέρα αυτή η ιστορία. Σκαρφαλώνει εκεί πάνω ο νόνος και δεν λέει να κατέβει. Του παρακαλάμε, βρε καλέ μου, βρε χρυσέ μου, τίποτα αυτός. Αγγύρει το κεφάλι. Και δεν ξέρετε πόσο με στεναχωρεί αυτό. Φοβάμαι μην πέσει και σκοτωθεί. Άγνωνε, άγνωνε. Σας ακούω. Δεν μου λες. Έχεις πνευμονία? Όχι, μόνο τη γράφει ο κατάλογος. Λέω, έχεις κρυώσει? Α, όχι, εντάξει. Απλά η στολή... Έχω αλλεργία στις στολές. Από μικρός όποτε φόραγα στολή, να με βλέπατε σε πάρτι μας και τις απόκριες. Volare, oh, cantare, oh, μετά στο στρατό, στην παρέλαση με βλέπατε, φόραγα τη στολή και πήγαινα Λοιπόν, ακούω τι θα θέλατε. Τι έχεις? Τι να έχω, κυρία μου? Προβλήματα. Πολλά προβλήματα. Όχι, λέω, τι έχεις από φαγητά? Α, διάφορα, αλλά δεν τα λέω δυνατά, μη μου κλέψουν τις συνταγές. Και εμένα με εξεγέλασε. Δεν μου λες. Σηκώτη. Έχεις καλό σηκώτη? Ναι, δεν πίνω, δεν καπνίζω. Δεν με κατάλαβες. Λέω, έχεις σηκώτη μοσχαρίσιο? Εγώ? Το έχω ψάξει, αλλά δεν νομίζω. Βρε χρυσέ μου άνθρωπε,
Έχει σηκώτη να τηγανίσεις να φάω? Α, σηκώτη τηγανιτό. Ναι. Όχι. Τότε φέρε μου ψάρι. Να δούμε πως έχει μείνει κανένα σηκώτη. Όχι, άλλαξα γνώμη. Θα φάω ψάρι. Να σας φτιάξω καλύτερα ένα μουσακά. Το φτιάχνουμε πολύ ωραία. Δεν θα αργήσει. Πού πας? Φεύγω. Πάω να πάρω τις μελιτζάνες. Όχι, αποφάσισα. Θα φάω ψάρι. Δεν μου λες. Σε αυτό το ψάρι τι πάει? Κάρβουνο ή τηγάνι? Σε αυτό το συγκεκριμένο. Ναι, σε αυτό. Τι πάει, τηγάνι? Στεφάνι. Ορίστε. Λέω να σας φτιάξω μια μπριζόλα μάνι. Όχι. Είμαι ανένδοτος. Θα πάρω ψάρι. Θέλω να φάω το κεφάλι. Ότι θα το φας το κεφάλι θα το φας, αλλά δεν ξέρω αν είναι του ψαριού. Τι μουρμουράς? Τίποτα, κάτι δικά μου. Λοιπόν, ποιο ψάρι θέλετε? Αυτό. Επιμένετε? Επιμένω. Κύριε, να σας πω κάτι. Όχι το Θανάση. Σας παρακαλώ, όχι το Θανάση. Ποιο Θανάση? Το ψάρι αυτό. Το λένε Θανάση. Είναι η μασκό του ξενοδοχείου. Το έχουμε εδώ πολλά χρόνια. Είναι φίλος μου. Έλα τώρα, μην γίνεσαι γελίος. Το ψάρι αυτό βρίσκεται εδώ για να το φάμε. Και ο Γιάννης κάνει παρέα. Έλα τώρα, τελείωνε και πεινάω. Όχι. Αποκλείται το καρογαυτό στο Θανάση. Καλά. Για φώναξε μου τον υπεύθυνο. Α, το τελάζει το πράγμα. Πώς το θέλετε τηγανιτό ή βρεστό? Ποιο? Τον υπεύθυνο. Το Θανάση. Τηγανιτό. Μάλιστα. Ελάτε, καθίστε. Μα τι κάνεις? Προσπαθείς να πιάσεις το ψάρι με το καλάμι? Ναι, αλλά δεν τσιμπάει. Έλα σε παρακαλώ τώρα, τελείωνα και πεινάω. Ναι. Το βρήκα. Έρχομαι αμέσως. Μα τι κάνεις? Χτυπάς το ψάρι με το σφυρί. Είναι σφυρίδα γι' αυτό. Δεν βλέπετε, είναι φρεσκότατο, κινείται συνέχεια και δεν μπορώ να το πιάσω. Έλα σε παρακαλώ με κάνεις μουσκεμα. Πιάστο με τα χέρια σου. Δεν μπορώ, έχει κι άλλα ψάρια μέσα και θα με τσιμπήσουν. Φοβούμαι. Έλα, τελείωνε. Θα προσπαθήσω. Πιόδο, πιόδο. Με τσίπησε. Σε παρακαλώ, τελείωνε. Άσε, θα κάνω κάτι άλλο, κρατήστε εδώ. Έβαλα τη μάσκα για να βλέπω. Να το, φρουσκότατο, σπορταράει, βλέπετε, σπορταράει. Επιτέλους, άντε, ρίχτω στο τηγάνι. Στο τηγάνι, μάλιστα.
αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη. Καλά είσαι σοβαρός. Κάνεις τρισάγιο στο ψάρι. Αν δεν το κάνω στο ψάρι, δεν το κάνω στο ψάρι.